Με ελευθερωτυπία. Δεν απαντάει κανένας. Κάνουν την πάπια ο Κεντρίκολο και οι άλλοι. Και λέει, κομμένα τα κονδύλια, διότι έχετε στήσει τη δουλειά με τη διαπλοκή, με τους διάφορους μεγαλοεργολάβους και έχετε βάλει και όρους εις βάρος του δημοσίου συμφέροντος. Ναι. Αυτό λέει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Έχουμε ευρωεκλογές. Κονδύλια είναι μέσα στην κουβέντα μας. Να τα συζητήσουμε μόνο που ξέρετε τι θα γίνει. Ψηφίστε αύριο. Με για να το δω και αυτό το πρόβλημα. Όχι, δεν ψηφίζουμε τους πολιτικούς για να το δουν. Τι θα το δω. Να πάρουν θέση να αφήσουμε λίγο άλλο ξέρετε τι θα δούμε κύριε Φίλη όμως. Θα δούμε πάλι κύριε Φίλη το εξής. Μισό λεπτό Γιώργο. Γι' αυτά μιλήστε. Τι λέτε κυρία Τωμαϊ. Ψηφίστε πρώτα. Και μετά μόλις φύγουμε από την κάλπη ουδέν λάθος να γνωρίζετε. Δεν είναι έτσι. Για τη διαπλοκή τι λέτε κυρία Τωμαϊ. Η Ευρωπαϊκή Ένωση σήμερα έχει καταπέλτη για τη διαπλοκή εις βάρος της καθημερινότητας του πολίτη στην Αττική. Είναι έγγραφα αυτά, συγκεκριμένα. Συγγνώμη, θέλετε να σας απαντήσω εγώ τι λέω για τη διαπλοκή. Για το συγκεκριμένο, ναι, βεβαίως. Το συγκεκριμένο, έχει ονόματα. Θα σας απαντήσω λοιπόν. Να τα πω τα ονόματα ένα, θέλετε. Εφτά μεγάλοι όμιλοι είναι. Είναι ευνόητη η στάση μου απέναντι στη διαπλοκή. Όχι, να τις ακούσουμε, να τις ακούσουμε τις ομιλίες. Να τις ακούσουμε, παρακαλώ. Εμένα αυτό που με εντυπωσιάζει από το ΣΥΡΙΖΑ σε κάθε... Να τις ακούσουμε. Ναι, βεβαίως. Εμένα αυτό που με εντυπωσιάζει στην αξιωματική αντιπολίτευση... Εννέα είναι. Ελάτε κυρία Τωμαϊ, προσπαθείτε κυρία Τωμαϊ. Δεν συνιστούν ανταγωνισμό, μισό λεπτό. Αφού συμφωνούν. Μα οι εννέα δεν συνιστούν ανταγωνισμό. Μα αφού είναι παράγκα. 509. Είναι σαν την παράγκα. Συμφωνούν μεταξύ τους. Δεν υπάρχει ανταγωνισμός και πάνε και λαλατούν το δημόσιο χρήμα. Ευρωπαϊκό ή εθνικό. Αυτό λέει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Και βάζουν και όρους εις βάρος του δημοσίου συμφέροντος. Με το θέμα του αριθμού των απορριμμάτων. Κοιτάξτε, εγώ ξερόλας δεν είμαι και δεν ξέρω αν είναι όντως έτσι. Αυτό δεν ξέρω τη ζωή μας. Ας την αφήσουμε όμως να μιλήσει, κύριε Φίλη. Ελάτε, κυρία Τωμαϊ. Κοιτάξτε, είναι πολύ λογικό να είναι γνωστή η στάση μου και η θέση που κρατάω απέναντι σε φαινόμενα διαπλοκής. Την ενημέρωση που έχει ο κύριος Φίλης δεν την έχω και την ελέγχω. Δεν μπορώ να την ξέρω ότι είναι έτσι. Αυτό όμως που εμένα με εντυπωσιάζει από πλευράς του κόμματος της αξιωματικής αντιπολίτευσης και πραγματικά με ξαφνιάζει αρνητικά, είναι, χωρίς να παίρνω θέση στο συγκεκριμένο θέμα, η αυξημένη, αίσθηση η θέση που παίρνει απέναντι στις επενδύσεις. Παντού θέλει τα πάντα να γίνονται από το κράτος. Όχι, και πολύ λίγα να αφήνονται στους ιδιώτες επενδύσεις.